Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά σε όλους τους εορτάζοντες και τις εορτάζουσες. Χρόνια πολλά στην υπέροχη Θεσσαλονίκη μας, που σήμερα γιορτάζει και διπλογιορτάζει. Και να είμαστε όλοι καλά και να γιορτάζουμε αυτό. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο, καλό τριήμερο, όλα καλά. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο μπορείτε να πατάτε like. Αν είστε καινούργοι στο κανάλι μου και έχετε κάνει εγγραφή, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Θερμούς χαιρετισμούς στέλνω στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην υπέροχη Κύπρο μας. Και θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και μπορεί να μην ανταποκρίνονται απόλυτα στο δικό σας θέμα. Κρατάτε ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας ταιριάζει και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος θέλει τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει τους χρόνους και πιο κάτω αμέσως είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Βέβαια, ποιος έρχεται στη ζωή σου και ανοίγει η πύλη της ευτυχίας, ολόψυχα το εύχομαι σε όλες και σε όλους. Να έρθει στη ζωή σας ένας άνθρωπος που θα ανοίξει πραγματικά τις πύλες της ευτυχίας. Πάμε να δούμε. Επιλέγετε εδώ μαυρόασπρη πεταλουδίτσα, λευκή, μοβ. Και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη μας πεταλουδίτσα, για να δούμε τι θα δούμε. Wow. Αυτοκράτηρα, δική σας κάρτα, κάρτα βάσης, εξαιρετική κάρτα, λατρεμένη κάρτα, πολλά θερμά συγχαρητήρια για όσες και όσους είστε σε αυτές τις ενέργειες και τις ποιότητες, γιατί εδώ έχουμε το αρχέτυπο της μητέρας που έχει μια αγκαλιά τεράστια, το θετικό βέβαια πάντα, πρότυπο, αρχέτυπο της μητέρας, μια τεράστια αγκαλιά που χωράει όλους μέσα, έτσι, χωρίς να υπάρχουν αυξομοιώσεις, κάποιον αγαπάει λιγότερο, κάποιον περισσότερο. Όλο αυτό λοιπόν το υπέροχο συναίσθημα, υπέροχες ποιότητες, δίνουν πάντα την αίσθηση της ασφάλειας, της σταθερότητας, της φροντίδας, της προστασίας. Είναι πολύ πολύ σημαντικές αυτές οι ενέργειες για να νιώσουμε στη ζωή μας χαρά και ευτυχία. Εδώ λοιπόν εγώ θεωρώ, μπορεί να πέφτω και έξω, θα μου το γράψετε φαντάζομαι, ότι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, κάποιες τουλάχιστον, κάποιοι από εσάς, γιατί έχετε ένα τέτοιο συναίσθημα απέναντι σε κάποιον άνθρωπο, έτσι, πολύ αγάπη, αληθινή αγάπη, εννοείται ότι αυτό το ρόλο μπορεί να τον παίξει και ένα σύντροφος στη ζωή μας και είναι και ο απόλυτος σύντροφος. Δεν έχει πιο πάνω από εκεί, έτσι πιστεύω εγώ. Γιατί προσθέτουμε στις συντροφικές σχέσεις και τον αισθησιασμό, τον ερωτισμό, όλα αυτά τα ωραία. Για να δούμε παρακάτω. Μάλιστα, είναι πολύ πιθανόν όμως, σύμφωνα με την καρτούλα εδώ τη δεύτερη, να μην υπάρχει η αντίστοιχη ανταπόκριση από την άλλη πλευρά. Να είναι αυτός ο άνθρωπος κάπως
αδιάφορος προς το συναίσθημά σας, παρόλα αυτά εσείς δεν αποχωρείτε. Κάθεστε εκεί και περιμένετε. Για να δούμε, περιμένετε και θα έχετε θετική έκβαση, θα έχει η υπόθεσή σας. Εδώ έχουμε, παιδιά, και τον πύργο, δηλαδή το ότι δεν είστε μαζί, έτσι, έρχεται και τονίζεται διαρκώς και επιβεβαιώνεται. Ιδιαιτέρως με τον πύργο, που είναι μια κάρτα που φυσικά έχει συνδεθεί και με το χωρισμό. Για να δούμε, γιατί εντάξει, μπορεί να έρχεται και κάτι άλλο στη ζωή σας, θα το δούμε. Μάλιστα, Υπότης πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Μάλιστα, Υπότης σπαθί. Τι έγινε, παιδιά, όλους τους υπότες έχετε πάρει εσείς, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων. Αστέρι, υδροχόος είναι εδώ. Wow, τι λες τώρα, η κάρτα της επανασύνδεσης. Μάλιστα. Και ο ακόλουθος πεντάκτηνο. Γεμάτος τριαντάφυλλα εδώ, στη συγκεκριμένη ταρό των μουσών. Λοιπόν, για να ανοίξουμε άλλη μια καρτούλα να δούμε τι γίνεται. 7 σπαθί. Εντάξει, δεν κλείσαμε και με την καλύτερη κάρτα, η αλήθεια είναι. Καλά, όχι, δεν έχουμε ολοκληρώσει το άνοιγμα ακόμα, έτσι. Αλλήμον, τώρα ξεκινήσαμε. Θα ανοίξω και άλλες κάρτες, αυτό θέλω να πω. Λοιπόν, τώρα αυτό που έχω πει πάρα πολλές φορές και έτσι είναι, μία κάρτα που έχει φιγούρα στην ταρό, μπορεί να δηλώνει πρόσωπο, μπορεί να δηλώνει κατάσταση, οπότε εγώ έχω την αίσθηση εδώ ότι υπάρχει όντως κάποιος άνθρωπος, ο οποίος γενικά, να σας πω, δεν είναι έτσι πάρα πολύ εκφραστικός, δηλαδή δεν φανερώνει τόσο πολύ τα συναισθήματά του όπως θα έκανε ένας υπότης κούπα, παραδείγματος χάριν, να πει «σ' αγαπώ» και όλα αυτά. Περισσότερο αυτό που θέλει να πει το δείχνει με τις πράξεις του. Και θεωρώ ότι ο δεύτερος υπότης που έχουμε εδώ, ο υπότης σπαθί, είναι η συνειδητοποίηση ότι σας έχει αδικήσει. Σας έχει απατήσει, σας έχει εξαπατήσει, είναι κατ' επιλογή ενεργένης. Όλα αυτά είναι πιθανά με αυτή την κάρτα εδώ, η οποία είναι μία από τις δύσκολες κάρτες έτσι, που έχουμε στην ταρό και για σχέσεις αλλά και γενικότερα. Πάντως, σίγουρα υπάρχει συναίσθημα. Δεν ξέρω ποια είναι τα εμπόδια που μπορεί να υπάρχουν ανάμεσά σας. Την ελπίδα του ή την ελπίδα της ότι μπορείτε να είστε και πάλι μαζί και το ότι σκέφτεται αναπολύ τις όμορφες στιγμές που έχετε ζήσει μαζί, θέλει να τις ξαναζήσετε και δεν αφήνει αυτό, δηλαδή το κρατά αυτό ζωντανό. Απλώς επειδή ίσως όντως να ανήκει στις ενέργειες της γης, ο άνθρωπος αυτός, είναι πολύ αργός, έτσι, πολύ αργός, δηλαδή βήμα, αργά, σταθερά, αυτό, εντάξει, πολλές φορές μπορεί να δημιουργεί θέματα, γιατί πόση υπομονή μπορεί να έχει και ένας άνθρωπος, δεν μπορεί να έχει και άπειρη υπομονή. Για να δούμε. Μάλιστα, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό εδώ, οι μαγισσούλες, 3 από τις 4 κάρτες είναι μεγάλη αρκάνα. Έχουμε την κάρτα του θανάτου, η οποία κάρτα του θανάτου πολλές φορές
στα αισθηματικά ανοίγματα δηλώνει την αναγέννηση της σχέσης. Και αν θέλετε, αυτό έρχεται και επιβεβαιώνεται και από τον τροχό της τύχης που έχουμε ανοίξει εδώ. Το θέμα είναι ότι βλέπω τα εμπόδια, και εδώ τα βλέπω τα εμπόδια ανάμεσά σας, καθώς επίσης βλέπω και το συναίσθημα, ρε παιδιά, ορίστε. Έχουμε τον υπότη κούπα εδώ. Πόσους υπότες έχουμε ανοίξει στο δικό σας άνοιγμα? 3. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Αλλά το άρμα εδώ μου λέει ότι έχετε μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Υπάρχουν μεγάλες αντιθέσεις στη δική σας ιστορία ή άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Τι ακριβώς γίνεται? Να ξέρετε πάντως ότι η πρόθεση υπάρχει, αυτό είναι σίγουρο, και το συναίσθημα υπάρχει και η ελπίδα υπάρχει και φαίνεται ότι θα γίνει κάτι, ένα γεγονός που είναι πολύ πιθανό να είναι πέρα του ελέγχου σας, να μην το έχετε δηλαδή προκαλέσει εσείς ή ο άλλος άνθρωπος, και να φέρει τα πάνω κάτω. Και βασικά εδώ, στην προκειμένη περίπτωση, τα πάνω κάτω είναι, αφού δεν είστε μαζί, το να είστε μαζί, έτσι. Για να δούμε, θα μας επιβεβαιωθεί αυτό το σενάριο? Μάλιστα. Πήγε να μας επιβεβαιωθεί, αλλά μετά χάλασε πάρα πολύ η υπόθεση. Επειδή όμως είναι ανάμεικτες οι ενέργειες, θα ανοίξω άλλη μία τελευταία διευκρινιστική κάρτα, αφού σας πω 2 λόγια εδώ. Δεν ξέρω αν ο άνθρωπος αυτός είναι σε γάμο. Γιατί έχω μία ένδειξη τέτοια, έτσι. 2, όχι 2, 3. Όμως κοιτάξτε πώς είναι μακριά σας. Είναι σαν αυτό το δεν μπορώ να ζήσω μακριά σου. Μου λείπεις απεριόριστα. Πάμε όμως να δούμε αν όντως θα γίνει κάτι και θα είστε μαζί, αν θα επιστρέψει πίσω. Λοιπόν, εδώ φαίνεται ότι θα επιστρέψει. 2 πολύ πληγωμένοι άνθρωποι, φαίνεται ότι είστε, που έχετε περάσει πολλά, που έχετε κάνει μια μεγάλη πορεία στη ζωή και μέσα από καταστάσεις έτσι δύσκολες, αντίξωες εντελώς, γεννήθηκε ένας έρωτας, μια αγάπη ανάμεσά σας. Τα εμπόδια πάρα πολλά και φαινομενικά αξεπέραστα, όμως ο τροχός της τύχης έρχεται πολλές φορές και φέρνει τα πάνω κάτω, τα φέρνει όλα τούμπα. Και εκεί που χάνουμε την κάθε ελπίδα να είμαστε με έναν άνθρωπο που θέλουμε, που αγαπάμε, εκεί ξαφνικά γίνεται ένα γεγονός και όλα αλλάζουν. Και έρχεται αυτός ο άνθρωπος που περιμένουμε κοντά μας. Και εγώ αυτό μας είπαν εδώ οι καρτούλες. Βλέπετε ότι εδώ είναι 2, άρα επιστρέφει και είναι η στιγμή να θεραπεύσετε και οι 2 τις πληγές σας. Θεωρώ φυσικά με την κάρτα βάση στη δική σας την αυτοκράτηρα ότι σίγουρα είστε ένα κλικ, για να μην πω και 2 και 3 παραπάνω συναισθηματικά, δηλαδή είστε μέσα σας πιο ολοκληρωμένοι άνθρωποι και εσείς μπορείτε να αγαπάτε ακόμα και όταν δεν είστε μαζί με τον άλλον, αυτό εννοώ. Κάτι το οποίο, ναι, είναι καταπληκτικό και υπέροχο, αλλά έχετε να περιμένετε και επιστροφή. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, σε όσους από εσάς ταιριάζει το άνοιγμα και το επιθυμείτε, σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να ολοκληρωθεί έτσι όπως να επαληθευτεί μάλλον, όπως τα είδαμε όλα. Να, πήγα να πιάσω τον τροχό της τύχης και πήγε να μου φύγει, κάτι σημαίνει και αυτό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Ποιος έρχεται στη ζωή σου και φέρνει
και ανοίγει η πύλη της ευτυχίας. Ποιος? Μάλιστα, κάρτα βάσης εσείς εδώ, τώρα είστε σε μια φάση ζωής που νιώθετε έτσι μια απογοήτευση, που δεν σας ενθουσιάζει τίποτα, όλα φαίνονται βαρετά, έχετε χάσει σε ένα μεγάλο βαθμό έτσι την όρεξή σας για ζωή, τη διάθεσή σας, για οτιδήποτε, ή ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο ο οποίος αυτός ή αυτή αδιαφορούν για το δικό σας συναίσθημα και λοιπά και λοιπά. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω. Okay. 9 μπαστούνια. Εδώ λοιπόν η καρτούλα αυτή δείχνει ότι μπορεί να είστε πολύ κουρασμένοι από τη ζωή, εξαντλημένοι, να θέλετε να τα παρατήσετε όλα. Δηλαδή θεωρώ ότι μπορεί και κάποιοι να είστε εδώ με τις κάρτες που έχω μέχρι στιγμής, που πραγματικά απλά παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, χωρίς να έχετε κάποιον στο μυαλό σας, χωρίς τίποτα απολύτως, αλλά με την ελπίδα ότι κάτι μπορεί να έρθει στη ζωή σας, που λίγο θα αλλάξει τις ενέργειες, που θα νιώσετε ότι κάπως θα θεραπεύσετε κάποιες πληγές, πολύ πιθανό. Μερικές φορές είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει με τις καρτούλες. Λέω κάτι και εμφανίζεται μία κάρτα που με επιβεβαιώνει στο 100%. Έχουμε το αστέρι εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι, που είναι μία από τις καλύτερες, πιο όμορφες, πιο θετικές κάρτες που έχουμε στην ταρό και που πραγματικά εμφανίζεται μετά από μία δύσκολη κατάσταση που έχουμε βιώσει και έρχεται να μας προσκαλέσει να δούμε και πάλι τη ζωή κάτω από ένα θετικό πρίσμα, με αισιοδοξία, με ελπίδα, με πίστη όπου πιστεύει ο καθένας σας, αλλά ταυτόχρονα και πίστη στον εαυτό σας. Είναι πολύ σημαντικό, είναι μια θετικότατη κάρτα, είναι το φως στο τούνελ, έτσι η αχτίδα φωτός, η οποία φαίνεται ότι θα έρθει πολύ σύντομα στη ζωή σας και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου, απλή αναφορά κάνω και πάμε να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Μάλιστα, νάτος έρχεται ρε παιδιά, ο υπότης των ράβδων, μάλιστα κάτι έρχεται λοιπόν στη ζωή σας. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη έχουμε εδώ. Μάλιστα, 5 σπαθιά, Βασίλισσα των ράβδων, ωραία. Ο τρελός. Πέντε μπαστούνι. Γιατί ανοίγουμε μία κάρτα καταπληκτική και μετά η άλλη είναι και βασιλιά σπαθί. Και μετά ακολουθούν αρνητικές, ας το πούμε και έτσι. Λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Εδώ εγώ βλέπω μια συνάντηση, παιδιά, ότι έρχεται όντως κάποιος άνθρωπος στο δρόμο σας. Μία ιστορία με πάρα πολύ πάθος. Πολύ πάθος, χαμός. Από τη στιγμή που έχουμε υπότι μπαστούνι και βασίλισσα μπαστούνι, το πάθος δίνει και παίρνει, έτσι, πολύ ψηλά. Το θέμα είναι ότι για κάποιον λόγο, η γνωριμία σας, κάποιος από τους δυο σας και πιθανότατα ο άλλος άνθρωπος, γιατί τώρα το καινούριο εξετάζουμε, θα νιώσει ότι έφαγε ήττα. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι πολλές έτσι σχέσεις έχουν ξεκινήσει από ένα αρνητικό φλερτ. Δηλαδή το να πειράζει ο ένας τον άλλον ή το να λέγονται και κάποια πράγματα που είναι πιο κοφτερά, πιο σπαθάτα. Και αυτό, μπορεί να δίνει την αίσθηση
της ήττας, ας πούμε, αλλά ιντριγκάρει κιόλας, γιατί εδώ τα πεντάρια είναι και κάρτες που έχουν μέσα τους εγωισμό και αξιοπρέπεια, οπότε θέλει να ξαναβγεί και από πάνω. Εδώ με τον τρελό φαίνεται ότι θα γίνει το καινούριο ξεκίνημα, έτσι. Έχετε κόντρες όμως με αυτόν τον άνθρωπο, έχετε κόντρες, δηλαδή υπάρχει ένας ανταγωνισμός, μπορεί να νιώθετε ζήλια, να νιώθει εκείνος ζήλια ή εκείνη για τους κυρίους της παρέας, έχει τέτοια. Το ζώδιο του υδροχόου έχουμε πάλι εδώ δεύτερη φορά, παιδιά, με το βασιλιά σπαθί, που είναι ο βασιλιάς που το κρύβει το συναίσθημά του, δεν θέλει να το λέει, πιστεύει ότι δεν είναι σωστό να το λέει κιόλας. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον. Να δούμε περαιτέρω εξελίξεις. Λοιπόν, ο χαμός συνεχίζεται μεταξύ σας. Το θέμα είναι ότι τα βρίσκετε, μετά ξανατσακώνεστε, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πηγενέλα. Εν τω μεταξύ θεωρώ, και τώρα απευθύνομαι στα κορίτσια μου, ότι στη ζωή αυτού του ανθρώπου μπορεί να υπάρχει μια γυναίκα η οποία, παιδιά, πάρα πολύ τον ελέγχει, έτσι, έχει πολύ μεγάλη επίδραση πάνω του και δεν είναι απαραίτητα ερωτικό, έτσι, μπορεί να είναι μητέρα, αδερφή, ξέρω εγώ τι, οτιδήποτε. Έχουμε θέματα εδώ, έχουμε θέματα, κρίμα, γιατί ξεκινήσαμε πάρα πολύ εντυπωσιακά. Το έχω πει πάρα πολλές φορές, θα το πω μία ακόμη, ότι βάζουμε ένα θέμα, αλλά δεν σημαίνει ότι πάντοτε έχουμε και θετική εξέλιξη, γιατί τις κάρτες εγώ δεν τις επιλέγω, αφήνω να μας πούν ό,τι θέλουν. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έρθει αυτός, νάτος, δεύτερη φορά. Υπότις μπαστούνι, νάτος. Από δύο διαφορετικές ταρό, εκεί θα επιμένει αυτός, γιατί έτσι κι αλλιώς, να ξέρετε ότι άμα βάλει αυτός κάτι στόχο, δεν το παρατάει με τίποτα μέχρι να το πετύχει. Και δεύτερη φορά ανοίξαμε και τη βασίλισσα των ράβδων. Παιδιά, τι χαμός είναι αυτός που γίνεται ανάμεσά σας. Τι πόλεμος πραγματικός, έτσι. Ζήλια. Καλά, βέβαια η ζήλια μια χαρά ταιριάζει με τα μπαστούνια, γιατί είναι και ανταγωνιστικά ζώδια. Για να δούμε μια τελευταία κάρτα, παιδιά. Οκ. Σας εύχομαι καλή δύναμη. Δεν ξέρω αν αυτή η σχέση θα σας ανοίξει την πύλη της ευτυχίας. Σίγουρα θα σας ανοίξει την πύλη του ενδιαφέροντος. Με τέτοιο χαμό. Λοιπόν, αλλά βλέπω ότι στο τέλος, έτσι, θα περάσετε διάφορα δυσκολίες, τσακωμούς, αυτά, αλλά η κατάληξη φαίνεται ότι θα είναι θετική, ότι θα μάθετε καλύτερα ο ένας τον άλλον και θα μπορέσετε με αυτόν τον τρόπο να συμπορευτείτε. Και όχι απλά να συμπορευτείτε, έτσι, να κρατήσετε και το πάθος σας. Δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο που από διαφορετικές ταρό ανοίξαμε ίδιες κάρτες. Θεωρώ λοιπόν ότι και το αποτέλεσμα, πάρα πολύ, παιδιά, τα ζώδια της φωτιάς είναι σε πρώτο πλάνο, γιατί και η τελική κάρτα εδώ είναι μπαστούνια. Το Ξώτης, Κρυός, τα βασικά ζώδια που είδαμε 2 φορές. Αν λέει κάτι σε κάποιον από εσάς, και με αυτήν την υπέροχη θετικότατη έκβαση και σε όποιον και όποια το επιθυμεί, το εύχομαι ολόψυχα, έτσι ωραία, τόσο πολύ ωραία, να εξελιχθούν οι καταστάσεις. Θα μου πείτε τι ωραία μέσα από τόση αντιπαλότητα. Εντάξει, και αυτό έχει τη γοητεία του. Όταν έχουμε τελική έκβαση θετική, τα ξεχνάμε όλα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος έρχεται στη ζωή σου και ανοίγει την πύλη της ευτυχίας.
Wow, τι κάρτα βάσης υπέροχη είναι αυτή που έχετε, 10 κούπα, 10 κούπα, δική σας κάρτα. Τώρα, παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί περιμένετε να επιστρέψει στη ζωή σας κάποιος άνθρωπος τον οποίο τον αγαπάτε πάρα πολύ, μα πάρα πολύ, και ανεφόρον, όχι, όχι απλά πάρα πολύ. Μάλιστα, εμπόδια υπάρχουν ανάμεσά σας, σημαντικά εμπόδια εδώ, υπάρχουν ηθικά διλήμματα, έχουμε θεματάκια και θεωρώ ότι τα ξέρετε και πάρα πολύ καλά τα θέματα που υπάρχουν ανάμεσά σας, γιατί εδώ έχουμε την κάρτα η οποία μιλά για πολύ δρόμο μπροστά σας, πολλά στάδια ακόμα έχει να περάσει αυτή η σχέση, αν και εφόσον τα καταφέρετε τελικά να είστε μαζί, θέλει να οπλιστείτε με απέραντη υπομονή και φυσικά με πολλή αφοσίωση πάνω σε όλο αυτό, γιατί τίποτα δεν γίνεται από μόνο του όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα, καθώς επίσης και οι εξελίξεις είναι πολύ αργές, βήμα, βήμα, όμως είναι μια κάρτα που μπορεί να οδηγήσει στην επιτυχία, να ξέρετε. Εδώ έχουμε το ζώδιο των διδύμων, απλή αναφορά. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Wow. Μάλιστα. 2 κούπα, κοιτάξτε τι υπέροχη απεικόνηση έχει στη συγκεκριμένη ταρό, παιδιά. Είναι τέλεια, τέλεια, τέλεια. Είναι μία κάρτα πίνακας έτσι κι αλλιώς και μόνο που την κοιτάζεις γαληνεύει η ψυχή σου. Το θέμα είναι βέβαια ότι είναι η μοναδική θετική κάρτα στις 5 που έχω ανοίξει εδώ, και δεν μας αφήνει και πολλά περιθώρια, έτσι. Έχουμε σπαθιά, έχουμε άσο σπαθί, έχουμε 9 σπαθί, όχι συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Βλέπω εδώ τους κατζόχυρου τα αγκάθια, μπαστούνια είναι. Πάλι δεν είναι βέβαια μια θετική κάρτα. Έχουμε 5 μπαστούνια, 9 μπαστούνια, 2 σπαθί, έχουμε διλήμματα, έχουμε δυσκολία μεγάλη. Μεγάλη δυσκολία όμως. Για να δούμε έτσι μια εικόνα και μια τεράστια αγάπη, έτσι, τεράστια. Δηλαδή αυτό το 2 κούπα το ονειρεμένο δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει. Το θέμα είναι τι γίνεται όμως. Δεν ξέρω, εδώ κυρίως νομίζω ότι αναφερόμαστε σε έναν άνθρωπο τον οποίον τον ξέρετε. Έχω πάρα πολλές ενδείξεις ότι αυτή είναι μία μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, παιδιά. Και ότι ο άλλος άνθρωπος μπορεί να έχει και οικογένεια, ή ο άλλος άνθρωπος ή εσείς. Βέβαια έχει βγει στη δική του την πλευρά, αλλά όταν αφορά και τους δύο, αφορά και τους δύο. Μπορεί να μην έχετε καμία επικοινωνία, καμία επαφή, εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη σε μία δύσκολη κατάσταση, γιατί έτσι όταν έχουμε αυτή εδώ τη μεγαλειώδη κάρτα, γιατί είναι μεγαλειώδης αυτή η κάρτα, μιλά για το απόλυτο, μετά τι να πούμε και τι να μην πούμε. Εκεί ανεβαίνουν οι εντάσεις, δηλαδή όταν το συναίσθημα είναι τόσο ψηλά, φυσικά και βασανίζεται. Εδώ έχω όμως και την κάρτα της οικογένειας και βέβαια δυσκολεύουν πάρα πολύ τα πράγματα για εσάς. Μάλιστα, ένας χαμός πάλι εδώ, έχουμε και βασιλιά κούπα, έχουμε και αυτοκράτορα, δεν ξέρω αν υπάρχουν 2 πρόσωπα, είναι κάτι το οποίο το έχουμε δει, δηλαδή εννοώ αν η άλλη πλευρά είναι σε γάμο ή αν είστε εσείς σε γάμο. Παρόλα αυτά έχουμε μία ένδειξη εδώ για ένα καινούριο ξεκίνημα και φυσικά εννοείται ότι θα ζητήσω διευκρίνηση. Έχουμε στην παρέα μας προσθέθηκε το ζώδιο του Σκορπιού και το ζώδιο του Κρυού.
Α, ναι, και το ζώδιο του εγώ καιρό είναι εδώ, ναι. Για να δούμε τι έκβαση θα έχει αυτή η υπόθεση. Wow. Δεύτερη φορά και στο προηγούμενο άνοιγμα καταληκτική κάρτα ήταν αυτή εδώ. Και το μήνυμα είναι πολύ δυνατό, παιδιά. Είναι σαν με τις τελευταίες κάρτες που έχω ανοίξει, γιατί από πάνω είναι πάρα πολύ δύσκολες και πάρα πολύ εγκλωβιστικές. Είναι σαν αυτός ο άνθρωπος ξαφνικά να ξυπνάει μια μέρα και να αποφασίζει να δώσει ένα τέλος σε όλο αυτό σε αυτή τη διαμάχη, σε αυτή την εσωτερική του σύγκρουση, του ή της, και να βάζει μπροστά το συναίσθημα, βασιλιάς κούπα, που όμως δεν, εντάξει το βάζει, μετά βάζει μπροστά τη λογική, το βλέπει από κάθε άποψη λοιπόν. Το βλέπει και συναισθηματικά, το βλέπει και με τη λογική και αποφασίζει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα με πολύ αργά βήματα, που να μην το περιμένετε και άμεσα, μια και έχουμε πεντάκτηνα. Όμως η καταληκτική κάρτα, γιατί ζήτησα διευκρίνηση και πήρα αυτή την κάρτα ως διευκρίνηση, που βλέπετε έτσι έχουμε το ζευγάρι, βλέπετε πόσο ο άντρας κρατά την γυναίκα και οι δύο μαζί κρατούν την υδρόγειο σφαίρα. Αυτό λοιπόν έχει ένα πάρα πολύ δυνατό μήνυμα ότι θα βρεθεί ο τρόπος μέσα από και τον δύο, αυτό που είδαμε, η τρίτη κάρτα στις πρώτες ενέργειες που σας είπα, ότι το ξέρετε ότι χρειάζεται πάρα πολύ σκόπος και πολλή δουλειά και ότι υπάρχουν στάδια τα οποία πρέπει να περάσετε και να δεσμευτείτε και οι δύο ότι ναι, θα εργαστώ, έτσι εντός εισαγωγικών, θα κάνω ό,τι περισσότερο μπορώ προκειμένου αυτή η σχέση να έχει μια θετική εξέλιξη, γιατί θέλουμε να είμαστε μαζί. Το πρώτο βήμα είναι αυτό, έτσι, να συναποφασίσετε ότι ναι, υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα ανάμεσά μας. Υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια ανάμεσά μας. Εμείς όμως θέλουμε να είμαστε μαζί. Και γι' αυτό το λόγο θα το παλέψουμε πάρα πολύ, θα προσπαθήσουμε πάρα πολύ και θα κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Και αν γίνουν όλα αυτά που σας είπα, έτσι, δεσμευτείτε με αυτόν τον τρόπο, φαίνεται ότι θα έχετε και ένα θετικό αποτέλεσμα και σε όποιον και όποια το επιθυμεί σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.